Ποια πιστεύεις, ποια χρονιά πιστεύεις μάλλον, ότι ήταν η καλύτερη, η πιο ίσως όχι καλύτερη, η πιο σημαντική στην καριέρα σου και πιο ίσως το πιο σημαντικό γκολ αυτό που είπαμε πριν. Ήταν στη Γάμα Εθνική, ένα παιχνίδι κομβικό με τον Απόλλωνα Αθηνών. Το θυμάμαι σαν χθες. Ήμουνα τραυματίας όλη την εβδομάδα, είχα πάθει κλάση, το θυμάμαι, το λέω αυτή, λοιπόν. Και χρειάστηκε να με πάρει στο πάγκο για ψυχολογικούς μόνο λόγους. Αλλά όσο κύλαγε το παιχνίδι και δεν μπορούσαμε να βάλουμε γκολ, ο τότε προπονητής μου, ο Αντώνης Πριώνας, μου με σήκωσε και μου είπε παίξει με ένα πόδι. Μπες μέσα και παίξει με ένα πόδι, πρέπει να κερδίσουμε για να ανεβούμε κατηγορία. Μου είχε πει, δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτό το πράγμα. Μπήκα μέσα, ίσα ίσα που περπάταγα. Το γήπεδο να έχει τώρα, σου λέω, 5.000 κόσμο, έτσι. Να πάμε. Έφτασε η στιγμή, τη θυμάμαι σαν χθες, ήταν στο 88. Στο 88. Έκανε σέντρα ο Μάριος ο Σέγκος. Και με ένα βον πλανέ αριστερό πήγε στο παραθυράκι του Κόη. Κόη σε έπαιζε τότε, δεν το φύλακας. Εντάξει, καταπληκτική ο συνέστημα, καταπληκτικά όλα. Το πιο σημαντικό μάτς και το πιο σημαντικό γκολ της ζωής μου.